Γνωρίζατε ότι πολλές γυναίκες σε μυστικές σχέσεις συχνά αποκαλύπτουν εν αγνία τους κάποια από αυτά που πραγματικά προσπαθούν να κρύψουν. Είναι στην πραγματικότητα αρκετά απλό μέσα από τις λέξεις που χρησιμοποιούν στην καθημερινή συζήτηση. Σε αυτό το βίντεο, θα συζητήσουμε 5 φράσεις που χρησιμοποιούνται συχνά από γυναίκες σε μυστικές σχέσεις. Αυτό μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τις σχέσεις από μια εντελώς διαφορετική οπτική γωνία. Εάν είστε άντρας που βρίσκεται σε μια σχέση, αυτό το βίντεο μπορεί να σας βοηθήσει να αναγνωρίσετε τα σημάδια που μπορεί να ήταν ακριβώς μπροστά σας από την αρχή, αλλά ποτέ δεν τα έχετε παρατηρήσει πραγματικά. Πριν ξεκινήσουμε, εάν βρήκατε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, ώστε να μην χάσετε κανένα μελλοντικό βίντεο. Επίσης, αφήστε να ξέρω στην ενότητα σχολείων για να δείξετε ότι δίνετε προσοχή. Πριν φτάσουμε στην πρώτη φράση, υπάρχει ένα σημαντικό πράγμα που πρέπει να καταλάβετε. Η απιστία στο γάμο σχεδόν ποτέ δεν συμβαίνει χωρίς προειδοποιητικά σημάδια. Στις περισσότερες περιπτώσεις, αυτό είναι το αποτέλεσμα πολύπλοκων ψυχολογικών διεργασιών που συσσωρεύονται με την πάροδο του χρόνου. Επιπλέον, η γλώσσα είναι συχνά ένα παράθυρο στην εσωτερική κατάσταση ενός ατόμου. Όταν μια γυναίκα βρίσκεται σε 2 σχέσεις ταυτόχρονα, το υποσυνείδητό της εργάζεται συνεχώς για να εξισορροπήσει 2 αντικρουόμενους κόσμους. Από τη μία πλευρά, υπάρχει η επίσημη σχέση της με τον σύντροφό της, ενώ από την άλλη, υπάρχει μια μυστική σχέση που προσπαθεί να κρύψει. Αυτή η αντίφαση είναι γνωστή στη ψυχολογία ως γνωστική ένταση, μια ψυχική πίεση που μπορεί να προκαλέσει την ακούσια έκφραση ορισμένων λέξεων ή φράσεων. Έχετε νιώσει ποτέ τον σύντροφό σας να λέει περιστασιακά κάτι που ακούγεται περίεργο ή διαφορετικό από το συνηθισμένο τρόπο ομιλίας του? Παρακολουθήστε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος, επειδή αυτό που πρόκειται να ακούσετε μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που αντιλαμβάνεστε ορισμένες συμπεριφορές που θεωρούσατε δεδομένες. Η πρώτη φράση που συχνά λένε είναι: «Νιώθω ότι δεν με καταλαβαίνεις πια ή δεν με ξέρεις όπως παλιά». Αυτές οι φράσεις μπορεί να ακούγονται πληγωτικές, αλλά συχνά έχουν ένα πολύ βαθύτερο νόημα από μικρόν με τόνο ότι φαίνεται στην επιφάνεια. Σε ορισμένες περιπτώσεις, θα μπορούσε να είναι ότι κάποιος άλλος που πιστεύουν ότι τις καταλαβαίνει καλύτερα. Όταν αυτές οι φράσεις επαναλαμβάνονται συνεχώς, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να συγκρίνουν υποσυνείδητα τη σχέση τους με τη δική σας. Παρουσία μιας άλλης σχέσης που τους δίνει μεγαλύτερη συναισθηματική ικανοποίηση μπορεί να μετατρέψει αυτές τις φράσεις σε μια μορφή δικαιολογία στο μυαλό τους. Καθώς αρχίζουν να πείθουν τον εαυτό τους ότι δεν είστε πλέον ο ίδιος όπως πριν, η αναζήτηση κάποιου άλλου που μπορεί να σας προσφέρει αυτά τα συναισθήματα γίνεται σιγά-σιγά φυσική στο υποσυνείδητό τους. Σε αυτό το σημείο, μέρος της ευθύνης φαίνεται να μετατοπίζεται σε εσάς, αφήνοντάς σας παγιδευμένους σε έναν κύκλο αμφιβολίας και αυτοκριτικής. Ωστόσο, η πραγματικότητα μπορεί να είναι πολύ πιο περίπλοκη από μικρόν με τόνο ότι φαίνεται. Αλλά μη σταματάτε εκεί, γιατί αυτή η φράση μπορεί να αποκαλύψει περισσότερα από όσα φαντάζεστε και μπορεί να την έχετε ξανακούσει χωρίς να κατανοείτε πραγματικά το κρυφό της νόημα. Η δεύτερη φράση είναι: «Χρειάζομαι χώρο. Θέλω λίγο χρόνο μόνη μου». Όταν μια γυναίκα σε μια μυστική σχέση το λέει επανειλημμένα, δεν σημαίνει ότι αποσύρεται από όλους, όπως μπορεί να φαίνεται επιφανειακά. Είναι πιο πιθανό ότι παίρνει κάποια απόσταση από εσάς ειδικά για να δώσει στον εαυτό της χώρο να τακτοποιήσει άλλες πτυχές της ζωής της. Με την πρώτη ματιά, αυτό μπορεί να φαίνεται σαν μια φυσική ανάγκη για ιδιωτικότητα και ανεξαρτησία, αλλά σε πολλές περιπτώσεις, μπορεί να είναι ένας τρόπος να ανοίξετε ευκαιρίες για να συνδεθείτε με άλλους. Τελικά, αυτό δείχνει τη σημασία του να δίνετε προσοχή σε μικρές, συχνά παραβλεπόμενες λεπτομέρειες. Αν συνεχίσει να επιμένει στην ανάγκη για προσωπικό χώρο, αλλά παραμένει ενεργή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, βγαίνει συχνά έξω, βλέπει φίλους και έχει μια πολύ άσχολη κοινωνική ζωή, τότε πιθανότατα δεν είναι πραγματικά ανάγκη για μοναξιά. Αυτό που στην πραγματικότητα έχει αλλάξει είναι το επίπεδο εγκύτητάς της μαζί σας. Κάποιος που πραγματικά χρειάζεται προσωπικό χώρο γενικά χρησιμοποιεί αυτόν τον χρόνο για να αναλογιστεί, να γνωρίσει καλύτερα τον εαυτό του, να αποκαταστήσει τη συναισθηματική του ισορροπία ή να επικεντρωθεί στην αυτοανάπτυξη. Ωστόσο, όταν δημιουργείται μια ρομαντική σχέση, η επιθυμία για κοινωνικοποίηση και να παραμείνει ενεργό συνήθως δεν μειώνεται. Αντίθετα, ο κύριος σύντροφος αρχίζει να παραμερίζεται. Μια άλλη σημαντική παράμετρος είναι πότε ξεκινά αυτό το αίτημα. Πολύ συχνά, συμβαίνει μετά από μια στιγμή βαθιά συναισθηματικής εγκύτητας ή έντονης οικειότητας. Τέτοιες καταστάσεις μπορούν να ενισχύσουν τα συναισθήματα ενοχής, δημιουργώντας συναισθηματική απόσταση ως τρόπο ανακούφισης της αυξανόμενης ψυχολογικής πίεσης. Τώρα φτάνουμε στην τρίτη πρόταση, η οποία αξίζει την πιο σοβαρή σας προσοχή. Η τρίτη φράση συχνά ακούγεται πολύ λογική και πιστική. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με εσάς ή δεν αφορά εσάς. Αυτή η πρόταση συχνά προκύπτει όταν αρχίζετε να παρατηρείτε μια αλλαγή στη συμπεριφορά του και προσπαθείτε να καταλάβετε τι πραγματικά συμβαίνει. Αντί να λάβετε μια σαφή και ανοιχτή απάντηση, απλώς σας καθησυχάζουν ότι το ζήτημα δεν έχει καμία σχέση με εσάς. Ωστόσο, σε μια στενή σχέση,
σχεδόν κάθε συναισθηματική αλλαγή τελικά επηρεάζει τον σύντροφό σας με κάποια μορφή. Όταν κάποιος επιμένει ενώ το πρόβλημά τους δεν σας αφορά, μερικές φορές είναι ένας τρόπος να αποφύγουν να εξηγήσουν κάτι που δεν θέλουν να αποκαλύψουν. Το κρυφό μήνυμα πίσω από την πρόταση είναι: σε παρακαλώ, μην εμβαθύνεις περισσότερο σε αυτό. Πολλοί άντρες δεν συνειδητοποιούν ότι αυτή η φράση μπορεί να συνοδεύεται από συγκεκριμένες συναισθηματικές αλλαγές που προκαλούνται από μια άλλη σχέση. Μπορεί να ψυχρανθεί, να δείξει λιγότερο ενδιαφέρον ή να ενεργήσει διαφορετικά από το συνηθισμένο. Όταν αρχίσετε να παρατηρείτε αυτές τις αλλαγές και να ρωτάτε τι συμβαίνει, είναι πολύ πιο εύκολο γι' αυτό να δώσει μια απάντηση που δεν φτάνει στη ρίζα του προβλήματος. Αυτό που είναι ενδιαφέρον από ψυχολογικής άποψης είναι ότι το άτομο μπορεί ακόμη και να πιστεύει ειλικρινά ότι λέγοντας αυτή τη φράση, σας προστατεύει από τον πόνο. Στην πραγματικότητα, χάνετε μια σαφή κατανόηση του τι πραγματικά συμβαίνει γύρω σας. Η τέταρτη φράση είναι από τις πιο δύσκολες στην αναγνώριση επειδή ακούγεται τόσο λογική και πιστευτή. Είναι κάτι σαν: περνάω μια δύσκολη περίοδο ή έχω πολλά στο μυαλό μου. Αυτή η δικαιολογία είναι μία από τις πιο συνηθισμένες μορφές δικαιολόγησης. Όταν ακούτε μια τέτοια φράση, το ένστικτό σας συνήθως είναι να συμπάσχετε και να προσπαθήσετε να καταλάβετε. Ως αποτέλεσμα, επιλέγετε να μην κάνετε περαιτέρω ερωτήσεις, ώστε να μην φανείτε ότι προσθέτετε βάρος στο πρόσωπό τους. Αλλά αυτή ακριβώς είναι η ουσία του ζητήματος. Κάποιος που περνάει πραγματικά μια δύσκολη περίοδο συχνά αναζητά συναισθηματική υποστήριξη και ζεστασιά από τον σύντροφό του. Ωστόσο, σε ορισμένες περιπτώσεις απιστίας, εκφράσεις σαν και αυτή χρησιμοποιούνται συχνά ως δικαιολογία για να δικαιολογήσουν τη συναισθηματική απόσταση που αρχίζει σιγά σιγά να σχηματίζεται.